αδίκημα με βαρύτατες κυρώσεις την ύβρη των νεκρών για να βρίσκονται σήμερα ανθρωποειδοί και βάρβαροι να καταφεύγουν σε αυτή την ύβρη. Το γήπεδο που με τις θρυλικές δόξες της ομάδας μας αλλά και το αίμα των παιδιών μας έγινε πραγματικά για όλους μας το σπίτι μας. Δεν θέλουν να μας το δώσουν κάποιοι. Ζητάμε όμως η θύρα 7 να παραμείνει μνημείο, γιατί εκεί πάντα θα υπάρχουν οι ψυχές των αδικοχαμένων αδερφών μας. Γιατί εκεί έχει γραφτεί με αίμα η ιστορία του θρύλου μας. Κανείς δεν μπορεί να γκρεμίσει την ιστορία μας, γιατί αυτά τα παιδιά μας έμαθαν ότι είμαστε πραγματικά μια μεγάλη οικογένεια, που όλοι μαζί μπορούμε να πανηγυρίζουμε, μπορούμε να θρηνούμε. Μας έμαθαν να είμαστε Ολυμπιακοί. Λίγα μέτρα πιο πέρα έγιναν τα αποκαλυπτήρια του